Όχι έτσι αγόρι μου, κανονικά γέννησέ του, γιατί δεν θα παίρνει έτσι, θα είναι πλάγιο. Δεν θα παίρνει έτσι, έτσι. Άντε γεια σας, χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Παίρνεις? Ναι. Λέγε ρε, παίρνεις? Παίρνω. Ό,τι έχει περισσέψει από αρνί και εδώ. Και πάρε εκεί πέρα όλο τον κόσμο. Και είμαστε μαζεμένοι. Σιγά σιγά, να φαίνεται. Δώσε μου τα πιάτα τα άλλα να τα πάω μέσα. Θα τα πάρω εγώ αυτά γιατί αυτά είναι δικά μου. Μάτια σου. Είναι πολύ. Τι έφαγε η Μαριά, πατάτα. Ναι. Πάμε στη Βαλέρια. Μπα. Ναι, παρακαλώ. Το κλείνω. Κλείσε.